Έλα συγκεντρώσου και άστο τώρα το εγώ. Από κάτι μας. Το πέτυχα. Μας έρθει ένας. Από τον εσύ. Να, πετάει. 15 πλήν. Έχει ραδιενέργεια και εγώ 27. Ωραία, πάμε. Μπουφικές μπροστά μας, έχουμε. Πάμε. Το μόνο αρνητικό είναι ότι από πάνω μας παίζει να χρώματα. Πέφτουν τώρα πέρα. Άνετα. Έχει το νου σου να είμαστε κοντά, γιατί δεν είσαι πολύ βλέπω. Είναι όρμας μόνος, Όχι, έπαιξε κατά λάθος. Και έχασα 20. Δεν είμαστε εντάξει, έλα εδώ. Άτομα σε μένα. Πρέπει, δεν έχω έρθει. Με το 3 ανεβαίνουμε. 1, 2, 3, ναι. Όχι, δεν υπάρχει. Είναι πάνω στην τάραξη. Άστος. Ναι, αλλά μας έρχεται και αμάξι. Άστος, κρύψου εδώ. Άστος. Τους βλέπω, ναι, βλέπω δεν θα την Και εγώ τους βλέπω από την τάραξη, Κωνσταντίνη, και εγώ βλέπω. Ναι. Άστος. Και άμα έρθουν κοντά μας, τους φάζουμε. Μας είδε! Ωραία. Ο Άρης είναι πάλι εκεί στην ταράτσα. Μαζεύω να το πίσω. Του ρίχνω. Φύγω τον έφεγα. Μπουκάρο. Τι είναι ο κεράτας. Έκανε. Έφυγε. Έφυγε με κάτι μπαλίτσες. Καλυβόμαστε, έλα εδώ. Έτσι, ωραία. Να κρυβόμαστε. Σου βρήκα πολύ καλή καραβιά, αλλάξει αφού δεν τη θέλεις. Είναι χρυσή. Πού είναι εσύ εδώ τα μπουκάλια του μπουτάκιου, να τα έχω. Τα έχει πετάξει κάπως μέσα εδώ. Πρέπει να πάμε στο σπιτάκι εδώ να κρυφτούμε. Ποιο σπιτάκι. Βασικά εδώ πρέπει να μείνουμε την ενέργεια. Ωραία, πάμε μέσα. Ναι, αλλά και πάλι δεν θα είμαστε καλά να κάπου εδώ. Κάτσε να ρίξω θάμνους. Ναι. Έλα, σκεφτέσου εδώ πέρα καλά είμαστε. Έβαλα θάμνους. Ναι, αλλά έχουμε από πάνω μας κοινό. Δεν πειράζει, πάνω στο δείχνουμε. Να μπούμε πιο μέσα. Από μέσα είμαστε την ενέργεια χάλια. Ναι. Αλλά έβαλα θάμνους. Κοίτα εδώ όμως. Εδώ είμαστε καλά, έλα εδώ. Περίμενε. Σκύψε κιόλας. Κλείνουμε την πόρτα και καθόμαστε εδώ. Να μην σε βλέπουν απ' έξω. Δεν με βλέπουν. Πώς εμείς εδώ από απέναντι κανένας. Πόσοι έχουν μείνει. Γιατί πήγες εσύ. Είναι κι άλλος ένας εκεί πάνω στο βινόκαλο σου. Αυτό σου πει, να τον βλέπω στο δέντρο, άστος. Να σκοτωθούν μεταξύ τους. Εγώ είμαι πίσω σου. Πάνε εδώ μας, τυχαίστα. Δεν πειράζει, άστος. Εγώ πρέπει να πάμε την ενέργεια. Πώς το πω. Σε αυτούς. Σε αυτούς, ναι. Πάμε προσεκτικά. Εδώ είναι ένας. Καράτε. Ωραία. Αποτελείωσε το να. Κρύψου. Οι άλλοι περνάνε απέναντι. Απέναντι, είναι σίγουρα. Πόσοι έχουν μείνει. 4. Άρα γίνει και κάπου αλλού. Ναι, τους βλέπω. 3. Πού. Φαίνεται λίγο εκεί. Κρύψου. Πρέπει να πάμε λίγο την ενέργεια πιο εκεί. Πρέπει να πάμε σε εκείνο το δέντρο. Πάμε. Εδώ αριστερά λες. Σε εκείνο τον βράχο πάμε. Εδώ, σε αυτόν εδώ το μεγάλο. Όχι αριστερά, εδώ. Δεν έχω ταχύτητα να τρέξω. Σε καλέσω. Άστος, σκοτώνονται μεταξύ τους. Αυτή κοίτα από εδώ θα ανέβουνε. Οκ. 2. Μπορούμε να πάμε από τους πέτες. Να. Τους ρίχνουμε. 3. Όπου κάτσε να έρθουν πιο κοντά, Να έρθουν πιο κοντά, περίμενε. Πάμε, να. Έφυγε, έπεσε κάτω. 32 πλήν. Κρύψω πίσω από το βράχο, μη σε βλέπουμε. Είμαστε καλά δηλαδή ενέργεια. Ναι, εμείς καλά είμαστε. Τώρα πρέπει να πάμε σε αυτούς. Τι κάνεις ορμάς. Όχι, πήγα λίγο στο δίπλα.
Στην δίπλα άλλα. Σίγουρα είναι και στο βράχο. Ναι, αφού τον είδα κρυβόταν εκεί. Σώσε να το μάθω εδώ. Πάλι έφυγε. Να! Εκεί είναι πίσω από το σπίτι, είναι πίσω από το σπίτι. Πίσω μας, πίσω μας. Να το! Από πάνω μου, από πάνω μου, από πάνω μου. Από πάνω μου. Ωραίο. Περίμενε, γεια. Σε αυτόν τον βράχο είναι νομίζω. Είναι στον βράχο, είναι στον βράχο. Ένας ή δύο. Ένας. Πάμε. Με το 3. Να τους, μου ρίχνει. Εμένα μου. Πού πήγε. Πίσω σε. Έτσι άνετα παίρνονται οι μεγάλες κορώνες. Τι ένιωσε γιατί